χαλαρή. Φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε στην παρέα των Bad Bad Boys με μία κοπέλα. Να καλησπερίσουμε και την Ξένια. Καλησπέρα. Δεν με καλησπερίσεις. Πάλι. Ξανά. Κουράστηκα. Εντάξει. Όπως είπαμε εδώ και 2 εκπομπές, η Ξένια είναι η ειδική του baseball. Πληρώνει βέβαια, έτσι. Πληρώνει. Να πούμε ότι στην προηγούμενη αγωνιστική 4-5, 4 σωστές επιλογές. Χάσαμε τους Yankees. Νομίζω ότι δεν τους χάσαμε εμείς, χάσανε από μόνοι τους. Όταν το φαβορί του baseball δεν μπορεί να επικρατήσει, νομίζω ότι φταίνε μόνο οι παίχτες. Τέλος πάντων, να περάσουμε λίγο στο πρόγραμμα, γιατί ο χρόνος μας πιέζει από ό,τι βλέπω. Η συνοπτική παρουσίαση του προγράμματος, όπως αναγράφεται στο φύλλο που έχω μπροστά μου, είναι Boston Red Sox, Pittsburgh Pirates, οι Baltimore Orioles κόντρα στους Philadelphia Phillies, το Miami Marlins κόντρα στους St. Louis Cardinals, με συγχωρείτε, το Toronto Blue Jays αντιμετωπίζει την Atlanta Braves και το Detroit Tigers τους New York Yankees. Όπως είπαμε, που προέρχονται από την ήττα. Θα δώσω το λόγο στην Ξένια, νομίζω είναι ειδική, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Σειρά μου λοιπόν, ξεκινάμε. Το πρώτο μάτς έχουμε Boston Red Sox vs Pittsburgh Pirates. Είναι ένα μάτς το οποίο θα χαρακτηρίζαμε χαμηλού ενδιαφέροντος, διότι οι Sox είναι αρκετά φορμαρισμένοι το τελευταίο διάστημα. Έχουν 4 στα 5 μάτς στις νίκες, ενώ οι Pirates βρίσκονται σε πτώση εδώ και 3 χρόνια, για να είμαστε δηλαδή ακριβείς. Παρουσιάζουν κακή πορεία εδώ και 3 χρόνια, οπότε δεν περιμένουμε κάτι ιδιαίτερο απέναντι σε μια ομάδα που έχει επιδείξει μεγάλη άνοδο τη φετινή χρονιά. Έχει επιδείξει δηλαδή πώς? Διότι έκανε καλές μεταγραφές από τους Yankees κατά κύριο λόγο. Τα ξαναλέμε αυτά. Ακριβώς. Να αναλύουμε μάλλον στον κόσμο για να καταλαβαίνει και ο κόσμος που μας παρακολουθεί, γιατί δεν νομίζω ότι το baseball είναι ένα άθλημα που στην Ελλάδα δεν το έχουμε έχει πέρασει. Πολύ, ναι. Όχι αγαπήσει, δεν έχει πέρασει νομίζω. Ναι, θα συμφωνήσω ως προς αυτό. Έχουμε λοιπόν καλές εμφανίσεις τιμή μου αυτό νομίζω. Ναι, βέβαια. Έχουμε λοιπόν καλές εμφανίσεις από τους Will Middlebrooks και Dustin Pedroia. Έχουν κάνει πολύ καλές εμφανίσεις εδώ και 4 μάτς. Ενώ η έκπληξη της εβδομάδας είναι το νέο αστέρι της ομάδας, ο Jackie Bradley. Πρόκειται από τα draft του Minor League. Και καλή εμφάνιση, ενθαρρυντική θα λέγαμε, παρουσίασε και ο Φέλιξ Ντουμπρόν, ο οποίος ανέβηκε στο top 5 του roster της ομάδας. Δεν με εντυπωσίασε πολύ. Εντάξει, πάντως βρήκε ρυθμό σε σχέση με τις προηγούμενες εμφανίσεις του που θα χαρακτηρίζαμε μάλλον κακές. Εσύ τα ξέρεις καλύτερα. Οπότε κλείνουμε στον Άσο. Για να τόσο ανεβασμένο. Νομίζω ότι λόγω φόρμας. Και το φαβορί μετράει. Επίσης από την άλλη πλευρά για τους Pirates έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη απώλεια. Έχουμε τον Chase Darnold, ο οποίος είναι shortstop, πιο νευραλική θέση μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ο οποίος θα κρατήσει 2 μήνες εκτός. Ακριβώς. Και αυτό θα είναι μια πολύ μεγάλη απώλεια για μια ήδη καταπονημένη βαθμολογικά ομάδα. Που δεν έχει να επιδείξει κάτι το ιδιαίτερο. Οπότε κλείνουμε στον Άσο. Κλείνουμε στον Άσο. Ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε λοιπόν. Baltimore Orioles, Philadelphia Phillies. Νομίζω το μάτς δεν χρειάζεται καν να το συζητήσουμε. Η ομάδα μας, έτσι, το λέει. Η ναι. ομάδα της Βαλτιμόρης. Έτσι. Έχουμε ένα σερί 6 νικών. Είναι η πιο σταθερή ομάδα στο πρωτάθλημα. Τρένο, το είχαμε δηλώσει. Και πληρώσαμε κόσμο. Στο είχα πει από την αρχή να εμπιστευτούμε την Βαλτιμόρη. Και καλά θα κάναμε, γιατί έχει και το μεγάλο της αστέρι ο Ζακ Μπρίτον, ο οποίος έχει κάνει εξαιρετικές εμφανίσεις. Αυτός ο τύπος. Στο προηγούμενο μάτς, ας πούμε, κέρδισε 9 γύρους χωρίς να καταφέρει να τον σπάσει κανένας μπάτερ, κανένας ροπαλοφόρος. Στα 3 που είναι. Ακριβώς. Το εκτός για να πούμε και στον κόσμο. Να το εξηγήσουμε. Νομίζω ότι Μωυσή, ναι. Αν πάμε να δούμε το Γαλλία-Ισπανία όπως προείπες, μπορούμε να πεταχθούμε και μία την Αμερική. Εκεί πέφτει λίγο μακριά τώρα, πρέπει να κάτσουμε 2 μέρες τουλάχιστον. Δεν θα προλάβουμε να έρθουμε για την εκπομπή νομίζω. Βάλε και το jet lag που θα έχουμε, άστο, στο δράμα. Παρότι θα άξιζε σαν θέαμα. Οπότε να μην το βάλω στο καρνέ μου, να μην το σημειώσω. Είσαι στην ατζέντα σου. Συνεχίζουμε, μισά στο μέλλον. Λοιπόν, από την άλλη πλευρά, Philadelphia Phillies. Κέρδισαν τους Yankees. Αυτό όμως δεν είναι κάτι, δεν δείχνει σταθερά στοιχεία για την ομάδα. Η ομάδα μας λέει κάτι όμως. Μας λέει ότι οι Yankees βρίσκονται σε πολύ κακή αγωνιστική κατάσταση, σε πολλά σκαμπανεβάσματα. Οι Phillies δεν είναι μια δυνατή ομάδα εδώ και χρόνια. Αποκλείσει όμως εδώ πέρα το διπλό. Με την ομάδα μας. Ναι.
Προκειμένου το αποκλείο. Δηλαδή και με την. Εντάξει, θα έλεγε κανεί ότι έχουμε την επιστροφή του Ρόι Χάλαντεϊ, ο οποίος είναι ο στάρ της ομάδας, ο MVP. Ναι, αλλά είναι ανέτοιμος ακόμα. Ακριβώς. Και είναι πολύ παρακινδυνευμένη η επιστροφή του. Απ' την άλλη, έχουμε και κακή εμφάνιση από την αλλαγή του, από τον Γκάιλ Κέντρικ, ο οποίος υποτίθεται ότι θα έπρεπε να κρατήσει τα προσχήματα. Ναι. Ακριβώς γι' αυτό. Πιστεύω ότι είναι ένα μάτς πεντακάθαρο. Και με δεδομένο ότι στο πρωτάθλημα που συμμετέχουν είναι οι Orioles, οι Yankees και οι Sox. Το γεγονός ότι βρίσκονται στη δεύτερη θέση στην American League East, το πιο δυνατό πρωτάθλημα μέσα στην κατηγορία, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, σε σχέση με τους φίλους που παίζουν σε μια μάλλον χλιαρή κατηγορία. Παίζει και ο Έλληνας και στη Βαλτιμόρη. Στη Βαλτιμόρη, ναι, έχουμε τον. Ο Μαρκάκης, ναι. Ο φίλος σου νομίζω. Όχι, εγώ Σταύρο Μαρκάκη. Εντάξει. Υποβάλλεται σε εξετάσεις. Αδέρφια θα είναι. Νομίζω. Μπορεί κάποια. Το οικογενειακό δέντρο δεν το γνωρίζουμε τις οικογένειες Μαρκάκη. Υποβάλλεται λοιπόν σε εξετάσεις για να είναι έτοιμος για τη μεγάλη έναρξη του πρωταθλήματος σε μία εβδομάδα. Προχωράμε. Miami Marlins, St. Louis Cardinals. Οι Cardinals δεν μας έδειξαν το καλό τους πρόσωπο το προηγούμενο Σάββατο. Ποιο St. Louis και εσύ, εντάξει. Πέρα λόγω Miami είναι. Πού να. Βέβαια. Έχουμε ήττα των Cardinals την προηγούμενη εβδομάδα με 16-4. Ήταν ένα συντριπτικό σκορ από τους Marlins, οι οποίοι δεν είχαν την καλύτερη φόρμα τους. Έχουμε μεγάλη ανάκαμψη του Wade LeBlanc, ο οποίος παίρνει θέση στο pitching. Ενώ ο Πλασίδο Πολάνκο, που ήταν χρόνια παίκτης των Cardinals, δίνει έναν αέρα νίκης στους Marlins, καθώς γνωρίζει πολύ καλά τον τρόπο παιχνιδιού. Από την των Cardinals, με συγχωρείτε. Τώρα από την άλλη, οι Cardinals έχουν μια μεγάλη. Συγγνώμη λίγο σε διακόπτω. Ο Πολάνκο. Στους Marlins, αλλά είναι πρώην παίκτης των Cardinals. Οπότε ξέρει λίγο εκεί πέρα, θα πει λίγο δύο πράγματα. Ακριβώς, θα βοηθήσει αρκετά στο πώς θα στηθεί η ομάδα. Το έχει πιάσει το στοιχείο του baseball. Αφού το παρακολουθώ τώρα τελευταία, έρχεται και ξένια εδώ πέρα. Απ' την άλλη πλευρά, ο σημαντικότερος παίκτης. Μας έχει βάλει να αφήσουμε τη μεγάλη μπάλα και να πιάσουμε τη μικρή. Μην είναι σε διακόπτες. Με συγχωρείτε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, από την άλλη, μια πολύ σημαντική παρουσία στους Cardinals είναι ο Ραφαέλ Φουρκάλο, ο οποίος έχει τράβηγμα στον Αφιένα και θα απουσιάσει για τουλάχιστον. Ναι, θα απουσιάσει για τουλάχιστον 2 εβδομάδες. Είναι κάπως αποθαρρυντικό το στοιχείο τους Cardinals, με δεδομένο ότι στηρίζονταν πάρα πολύ αμυντικά σε αυτόν τον παίκτη. Στο Φουρσάλ. Φουρκάλ. Φουρκάλ, εντάξει. Είναι και λίγο ισπανόφωνος, οπότε καταλαβαίνεις. Εντάξει, εσύ ξέρεις. Τέλος πάντων, κλείνουμε κατά κύριο λόγο στον Άσο. Στον Άσο, γιατί παρουσιάζει καλύτερη εικόνα από ότι οι Cardinals που έχουν πτωτική στάση και πορεία σε σχέση με τους Marlins. Με μία νίκη σε 5 μάτς νομίζω ότι όλα τα λέει. Μάλλον. Και εκτός έδρας παιχνίδι. Ακόμα πιο δύσκολο. Ναι. Από την άλλη πλευρά, τώρα έχουμε ένα μάτς το οποίο θα λέγαμε ότι φαίνεται από μακριά. Έτσι, κάνει μπαμ, θα λέγαμε εισαγωγικά. Δεν παίζει και ο Τζέρεμι Λίν, ο Λίν, αυτός είναι άλλος. Μπερδεύτηκα. Λαντς Λίν, ο πίτσερ. Έχουμε λοιπόν το Toronto Blue Jays Atlanta Braves. Είναι ένα μάτς το οποίο δεν θα συζητούσαμε από φυσιολογικές συνθήκες. Είναι σταθερά, κλείνουμε προς το διπλό. Διότι οι Braves έχουν πολύ μεγάλο φορμάρισμα. Παίζουν σε μια ήδη δύσκολη κατηγορία στο East της National League. Έχουμε πολύ δυνατές παρουσίες από τον Freddie Freeman και τον Andrelton Simmons, ή Αντρέ, μέσα στον αγωνιστικό χώρο, όπως είναι γνωστός. Και η κατάσταση των τραυματισμών είναι μάλλον ενθαρρυντική. Έχουμε μόνο 2. Μάλιστα. Θα λέγαμε ότι είναι φαβορί και την κατηγορία τους. Αφού παίζει ο Φρήμαν, εγώ δεν τη φοβάμαι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω θα τον φας το παίχτη και Άλλος είναι αυτός. Θα υπάρξει κάποιος τραυματισμός. Όχι. Τόσο πολύ που το μελετάς. Όχι. Φρήμαν. Είπαμε. Στηρίζουμε. Αγαπάμε, στηρίζουμε όλα. Είναι λίγο δύσκολο να αφήσουμε τη Βαλτιμόρη. Η Βαλτιμόρη είναι αγαπημένη ομάδα. Ο Φρήμαν είναι αγαπημένος παίκτης, έχει διαφορά. Εντάξει. Ωραία. Συμφωνώ μαζί σου. Αν θέλετε τη γνώμη μου, η Βαλτιμόρη φέτος, αν όχι για τα playoff, πάει οπωσδήποτε για το πρωτάθλημα και τη νίκη στα playoff. Εάν η Βαλτιμόρη κατακτήσει το πρωτάθλημα και είμαστε καλώς εχόντων των πραγμάτων εδώ πέρα μου εσύ, νομίζω ότι αξίζει να το γιορτάσουμε, να φέρουμε και μία ένδυση της Βαλτιμόρης. Όχι. Τι θες να βάλουμε στολή? Όχι, να μην βάλουμε στολή, μία ένδυση, ώστε να δείξουμε αυτό γίνεται. ότι... Θα φορέσουμε πορτοκαλί καπέλα. Και αν βάλουμε την καλά δουλειά, θα μας πάει ο Γιώργος στη Βαλτιμόρη, να τη δούμε. Λοιπόν, απ' την άλλη, Blue Jays είναι μια μάλλον απρόβλεπτη ομάδα. Βλέπεις όμως ο σωστός δημοσιογράφος πώς γεννάει στο θέμα κατευθείαν. Ναι. Να τα λέμε αυτά. Έτσι είναι. Ότι μας βάζουν τα γυαλιά, να το λέμε αυτά. Λοιπόν. Είσαι σωστός. Εντάξει, το παραδέχομαι. Λοιπόν, η Blue Jays είναι μια μάλλον απρόβλεπτη ομάδα.
Θα λέγαμε βέβαια ότι ο πρόλογος του χαρακτήρα της κλείνει προς τα κάτω. Έχει μια πτωτική πορεία. Δηλαδή έχουμε 3 ήττες σε 4 μάτς. Γεγονός που είναι αρκετά αποθαρρυντικό, διότι είχαν ένα καλό όνομα στα πρωταθλήματα. Blue Jays πάντα. Ναι. Ωραία. Ήταν ένα αντίπαλο δέος πάντοτε, ακόμα και σε άσχημες αγωνιστικές καταστάσεις. Έχουμε αμφίβολη την συμμετοχή του Casey Janssen στην αρχή του πρωταθλήματος, που είναι και το ζητούμενο ουσιαστικά για τους Jays. Ενώ αμφίβολη θα είναι λόγω ενός μικρού τραυματισμού η συμμετοχή του Brett Lawrie, ο οποίος είναι third baseman στην άμυνα, θα είχε ένα σημαντικό ρόλο. Εντάξει, νομίζω ότι είναι μείζουσα σημασίας, αλλά οι Braves είναι σίγουρα μια δύναμη στον αγώνα. Λες, και πέρα από το γεγονός ότι παίζουν εκτός έδρας. Νομίζω ότι θα τους επηρεάσει ιδιαίτερα. Παίζει Freeman, είπαμε. Δύσκολο παιχνίδι. Δύσκολο. Δύσκολο. Ο Freeman όμως το κάνει εύκολο. Αλλά δεν είναι τόσο δύσκολο όσο το επόμενο. Ενώ ας πούμε εδώ κλείνουμε στο διπλό, στο επόμενο Detroit Tigers, New York Yankees, το οποίο φυσιολογικά. Παίζει Freeman, άστο να λέει. Όχι για το Toronto. Για ποιο? Για το Detroit, για το παιχνίδι που πάμε τώρα. Αυτό το δούμε, κάτσε λίγο να μας εγώ διαφωνώ με την αρχική θέση που λαμβάνει τη συντακτική ομάδα της εκπομπής. Εδώ ενώπιον του κόσμου και τα βιάζεσαι. Εγώ διαφωνώ. Εσύ νομίζω θα συμφωνήσεις και εσύ μαζί μου. Ναι, όχι, και εγώ διαφωνώ. Λοιπόν, μπορείτε να διαφωνήσετε αρκετά και όσο θέλετε, αφού να σας εξηγήσω. Γιατί πιστεύουμε ότι οι Tigers είναι ικανοί να πάρουν τον άσο. Η έδρα των Tigers είναι ιστορική. Έχει πολύ μεγάλη δύναμη και οι Yankees βρίσκονται σε σταθερά φθήνουσα πορεία. Θα λέγαμε μια ομάδα που δεν είχε τόσο σκαμπανεβάσματα. Μάλιστα. Οι Tigers βρίσκονται αίτητοι για 4 αγώνες. Βρίσκονται στην πρώτη θέση. Το πληγωμένο θηρίο, αν ξυπνήσει όμως, δεν σταματιέται. Το πληγωμένο θηρίο όμως, προκειμένου, έχει πάρα πολλούς τραυματισμούς και αυτό είναι που ουσιαστικά τρώει κατά κάποιο τρόπο την ομάδα. Το είχαμε πει για τους τραυματισμούς, θυμάμαι. Ναι, αλλά έχουμε πει ότι ένα μεγάλο κλαμπ δεν έχει πρόβλημα να κάνει διαχείριση του ρόστερ. Το συγκεκριμένο μεγάλο κλαμπ, υπό άλλες συνθήκες δεν θα είχε πρόβλημα, αλλά λείπει ένας Άλεξ Ροντρίγκες από την επίθεση. Ο Αλέξης δεν παίζει. Ήταν starting pitcher, πολύ σημαντικό, διότι έπαιρνε βασικά. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα του Γιάνγκη σε αυτή την περίοδο. Λείπει ο Ντέρεκ Τζέτερ. Έχουμε νέο τραυματισμό, διότι βιάστηκε να επιστρέψει. Τι φάγαμε την ομάδα μου, εσύ. Και βρίσκεται στη θέση του σημαντικότερου. Αν ήταν ποδόσφαιρο, θα μιλάγαμε για δεκάρι. Έτσι, ο Τζέτερ. Και πάλι νομίζω ότι θα διαφωνήσω. Δεν μπορώ να πω δεύτερη. Δεν μπορώ να φανταστώ δεύτερη ήττα. Δεύτερη ήττα συνεχόμενα δεν μπορώ να φανταστούμε. Ισχύει. Οι Yankees την προηγούμενη φορά έχασαν από τους Phillies μια ομάδα μετριότατη έως χαμηλής αγωνιστικής κατάστασης. Οι Phillies δεν έχουν κάποιο τραυματισμό, κάποια τέτοια. Ακριβώς, οι Phillies βρίσκονται σε σταθερά φθήνουσα πορεία. Και αυτό είναι που μας έκανε εντύπωση σχέση με τους Yankees, διότι ενώ είχε επιστρέψει ο αρχηγός, δεν επέδειξαν έργο μέσα στο γήπεδο, δηλαδή δεν έδειξαν δύναμη, δεν υπήρχε συγχρονισμός. No bet. Κλείνω. Κι εγώ. Νομίζω πως ναι. Ή no bet ή δεν δεχόμαστε την επιλογή. Είναι πολύ δύσκολο. Η επιλογή, όπως έχουμε βγάλει τη συντακτική ομάδα, είναι η επιλογή του άσου. Για να μην λέμε και στο. Για τους σιώτος μυρούς άσους που λέω κι εγώ. Ο no bet. No bet από την εκπομπή για τους σιώτος μυρούς. No bet λοιπόν από την εκπομπή για τους σιώτος μυρούς υπάρχει και ο άσος σε περίπτωση που θέλουν να το δοκιμάσουν. Ωραία, παλαμάκι ο άλλος. Ωραία. Νομίζω ότι αργήσαμε, το περάσαμε τον χρόνο σήμερα. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν η εκπομπή της Πέμπτης. Μόνο και μόνο για χάρη της εθνικής μας. Της ευχόμαστε καλή επιτυχία αύριο. Καλή επιτυχία από όλους εμάς. Λοιπόν. Με τη νίκη να επιστρέψουν τα παιδιά. Τους ευχόμαστε το καλύτερο. Εμείς θα τα ξαναπούμε την επόμενη Παρασκευή. Καθώς την Τρίτη στο διάστημα αυτό δεν προλαβαίνουμε να βγούμε για ακόμα μια εκπομπή. Έως τότε, καλό βράδυ. Καλή συνέχεια στο πρόγραμμα της Βεργίνα Τηλεόρασης. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη Παρασκευή. Καλό σας βράδυ.